Ενημερωτική εσπερίδα πραγματοποίησε ο Δικηγορικός Σύλλογος Ερών το απόγευμα της Τρίτης στην αίθουσα Γεώργιος Χριστίδης του Επιμελητηριακού Μεγάρου. Θέμα της εκδήλωσης, ο νέος ποινικός κώδικας, νέος κώδικας ποινικής δικονομίας. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης έγινε η παρουσίαση των νέων ρυθμίσεων, διαπολιτικά ζητήματα και κριτική. Η πρώτη ενότητα αφορούσε τον ποινικό κώδικα, όπου την εισήγηση πραγματοποίησε ο Κώστας Κοσμάτος, επίκουρος καθηγητής νομικής σχολής του Δημοκρίτου Πανεπιστημίου Θράκης, και ο Χρήστος Λαμπάκης, δικηγόρος, Παρίο Πάγο. Η δεύτερη ενότητα αφορούσε τους κώδικες ποινικής δικονομίας, όπου εισηγητής ήταν ο Αθανάσιος Ζαχαριάδης, επίκουρος καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στην τρίτη ενότητα έγινε κριτική και αποτίμηση των νέων ρυθμίσεων και θεσμών, με εισηγητή τον κύριο Χρήστο Ναΐντο, αντιεισαγγελέα πρωτοδικών Σερών, ενώ παρενέβη ο πρόεδρος εφετών Θεσσαλονίκης, Χρήστος Νάστας. Επιλέξαμε λοιπόν να κάνουμε μια παρουσίαση των νέων ποινολογικών στοιχείων που εισάγονται στον περιττό κώδικα και νομίζω ότι αυτή είναι η βασική καινοτομία που υπάρχει. Μια πρώτη σκέψη που έρχεται σε κάθε στο μυαλό μας όταν βλέπουμε τις νέες διατάξεις είναι ότι διαμορφώνονται διαφορετικά πλαίσια ποινών. Και τα διαφορετικά πλαίσια ποινών έχουν σχέση με τις ποινές κάθειξης. Οι ποινές φυλάξεις ακολουθούν να έχουν το ίδιο πλαίσιο, με 10 μέρες μέχρι 5 χρόνια. Η πρόσχερη κάθειξη όμως έχει μείωση του ανωτάτου ορίου. Δηλαδή από σήμερα βρισκόμαστε στο 5 με 20, με το νέο κώδικα βρισκόμαστε στο 5 με 15. Όμοια, υπάρχει μια παρέμβαση στις περιπτώσεις της επιβολής της ισόβιας κάθειξης, με την έννοια ότι προβλέπεται πλέον πάντοτε εναλλακτικά η ισόβια κάθειξη με κάθειξη τουλάχιστον 10 ετών. Σε όλες τις περιπτώσεις, όπως στην ανθρωποκτονία εργόδηση, που σήμερα έχουν μονοσήμαντη ποινή την ισόβια κάθειξη, πλέον ο νομοθέτης δίνει ένα έτος από τα 10 χρόνια κάθειξη έως την ισόβια κάθειξη, προκειμένου να έχουμε μια ορθή επιμέλεια και μια ανάλογη ποινή. Το σχήμα αυτό δεν είναι καινούριο. Μπορεί κανείς να δει τις διατάξεις των κοινώσεων κύριων εγκλημάτων και σήμερα με τον παλιό κώδικα, δηλαδή με τον ισχύοντα σήμερα κώδικα, όπου και εκεί υπήρχε μια διαζευτικότητα στο εύρος της ποινής που απειλείται.